Κάνουμε τώρα στην επόμενή μας στάση ταξίδι εκτός. Από τη Λέσβο, από την Ελλάδα, πάμε σε Έλληνα Αιγυπτιολόγο, επικεφαλής των ελληνόφωνων ξεναγών της Αιγύπτου και αντιπρόεδρο του Ελληνικού Ναυτικού Ομίλου. Τίποτα, εδώ δίπλα θα πεταχτούμε μέχρι το Κάιρο, Κωστή. Με πας σε πατρίδες με πας. Τα πλάνα που βλέπουμε είναι φετινά. Γιορτάστηκε η πρωτοχρονιά, όπως σε όλο τον κόσμο, ναι, με πολλά πυροτεχνήματα, με πολύ φως. Στον Νείλο, δίπλα στο ποτάμι, στις όχθες του Νείλου, εκεί βρίσκεται ο ιστορικός ελληνικός ναυτικός όμιλος του Καΐρου. Ιδρύθηκε το 1930 και όπως λένε οι Αιγυπτιώτες, είναι η βεράντα της παροικίας πάνω στον Νείλο. Για πάμε να καλημερίσουμε λοιπόν τον κύριο Γιώργο Ρεχτσίνη. Καλημέρα σας. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Κυρία Μαυραγάλη. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλους τους τηλεθεατές της Ελλάδας και όλων των Ελλήνων σε όλο τον κόσμο. Τι μήνυμα, τι ευχές θέλετε να δώσετε στην πατρίδα, κύριε Ρεχτσίνη? Στην πατρίδα θέλω να δώσω το μήνυμα, ευχή είναι να περάσει γρήγορα ο εφιάλτης που περνάμε. Παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα. Ο εφιάλτης αυτός είναι αρκετά έντονος εκεί σε εσάς, στην Αίγυπτο? Όχι ιδιαίτερα, ιδιαίτερα, δόξα τω Θεώ, δεν είναι τόσο χάλια τα πράγματα, δεν έχουμε lockdown. Βεβαίως υπάρχουν πολλά περιοριστικά μέτρα, αλλά δεν έχουμε lockdown. Πάλι καλά, τυχερίστερα. Θα είναι λιγότερα τα κρούσματα, φαντάζομαι, για να υπάρχει αυτή η άνεση. Είναι πολύ όντως λιγότερα τα κρούσματα, τα δηλωμένα κρούσματα είναι πολύ λιγότερα. Έχουν φτάσει τώρα αυτή τη στιγμή γύρω στα 1.400 ημερησίως. Έχουν ανέβει πάρα πολύ για τα δεδομένα από την ημέρα που ξεκίνησε αυτή η πανδημία. Έχουν φτάσει τώρα την τελευταία εβδομάδα γύρω στα 1.400 άτομα ημερησίως. Δεν μπορούμε να μην... Αυτή τη στιγμή... Ναι, παρακαλώ, ελάτε. Το κράτος αυτή τη στιγμή λαμβάνει πολύ πιο αυστηρά περιοριστικά μέτρα με προστήματα για μάσκες κτλ. Από ό,τι βλέπω, Γιώργο, ας μιλάμε στον Ενικό. Αν θέλεις να κάνουμε έτσι πιο άμεση την κουβέντα μας. Έχεις γεννηθεί στην Αίγυπτο, οι γονείς σου είχαν καταγωγή από Ήμβρο και από Χίο. Να πω ότι αύριο θα πάμε και στην Ήμβρο, θα έχουμε σύνδεση με Έλληνα της Ήμβρου. Τέλεια. Και στην Αίγυπτο. Την Ήμβρο. Βεβαίως. Θα έχουμε τη δυνατότητα να συνδεθούμε και να τα πούμε με ευχές εκεί με Έλληνες της Ήμβρου. Στην Αίγυπτο είναι 2 με 3 χιλιάδες Έλληνες σήμερα. Ο τουρισμός έχει μειωθεί και εκεί στο ελάχιστο. Και... Οι Έλληνες έχουν ιστορία, παρουσία 3.000 χρόνια. Δηλαδή, αλλαγή χρόνου έχουν κάνει οι Έλληνες στην Αίγυπτο από την εποχή του Ηροδότου. Χιλιάδες χρόνια. Πάρα πολύ σωστά. Εσένα, Γιώργο, βρέθηκαν οι γονείς σου πρώτα εκεί, πώς... Όχι, και εμένα ήρθε ο παππούς μου από την Ήμβρο. Ναι. Εμείς καταγόμαστε από ένα χωριό το οποίο λέγεται Αγρίδια. Είναι το ίδιο χωριό του Μακαριωτά του Βαρθολομαίου. Ήρθε ο παππούς μου μετά τη συνθήκη της Λοζάνης. Η γιαγιά μου ήρθε μετανάστρια και εκείνη από τυχείο. Παντρευτήκανε εδώ, κάνανε τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου παντρεύτηκε τη μητέρα μου εδώ στην Αίγυπτο. Γεννήθηκε ο πατέρας μου στην Αίγυπτο και εγώ γεννήθηκα. Και μιλάς τόσο καλά ελληνικά, συγχαρητήρια. Μπράβο σου. Να είστε καλά. Εδώ να πω ότι μιλάνε εξαιρετικά τις περισσότερες γλώσσες οι Αιγυπτιώτες. Και μάλιστα είχα και την απορία, με την ευκαιρία θέλω να ρωτήσω, αυτές τα ιστορικά ελληνικά σχολεία, η Αμπέτειος, η Μελαχρίνιος, σαν κτίρια σίγουρα υπάρχουν, αλλά πώς λειτουργούν, τι γίνεται σήμερα με αυτά τα κτίρια? Έχουν παράγει πολιτισμό? Αυτό είναι αλήθεια. Καταρχήν, εμείς στο σχολείο είμαστε πάρα πολύ φανατικοί Έλληνες, ιδιαίτερα με την ελληνική γλώσσα. Προσπαθούμε να τη διατηρήσουμε όσο περισσότερο γίνεται. Όπως είχα αναφέρει και σε μια προηγούμενη εκπομπή, όταν πηγαίναμε κατασκηνώσεις μικροί οι Έλληνες από όλο τον κόσμο, ήμασταν οι μόνοι Έλληνες οι οποίοι μιλούσαν πολύ καλά τα ελληνικά, πολύ καλύτερα από όλους τους υπόλοιπους Έλληνες οι οποίοι ζουν σε άλλες χώρες της Ευρώπης, Αμερικής, Καναδά, Γερμανίας κτλ. Εγώ να πω στο Αμπετίου. Η Αμπέτειος σαν κτίριο υπάρχει, έχει μετακομίσει όμως το κτίριο, το σχολείο και η έδρα του σχολείου σε ένα άλλο κτίριο στο παλιό Σπεστεροπούλιο. Και τώρα είναι 2 σχολεία. Το δημοτικό είναι η Ασκυλοπούλιος και η γυμνάσιο λύκειο είναι η ιστορική Αμπέτειος. Συνεχίζουν τα ελληνικά σχολεία, έστω και με αυτόν τον τρόπο. Μπράβο. Και σχετικά με τις γλώσσες, ναι, όντως οι Έλληνες Αιγυπτιώτες θυμίζονται ότι είναι οι περισσότεροι είναι πολύγλωσσοι, λόγω του ότι είναι ελληνικό σχολείο, ούτως ή άλλως παίρνουν ελληνικά τα μαθήματα. Αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά ήταν στάνταρ. Εκτός από ελληνικά και αραβικά επίσης. Αγγλικά και γαλλικά ήταν υποχρεωτικές οι γλώσσες. Και από εκεί και πέρα όλο και κάποιος μάθαινε μια
μια-δυο παραπάνω γλώσσες. Γιώργο, θα μας ξεναγήσεις λίγο σε αυτό το υπέροχο μπαλκόνι της Παροικίας, όπως το λέτε εκεί πάνω στον Ήλο? Λοιπόν, εμείς αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στον Ελληνικό Ναυτικό Όμιλο Καΐρου. Είναι ο πρώτος ναυτικός όμιλος ο οποίος ιδρύθηκε σε όλη την Αίγυπτο. Δηλαδή, ουσιαστικά οι Έλληνες είναι αυτοί που βάλανε το άθλημα της ποπηλασίας στην Αίγυπτο. Όποιος σε βοηθάει με την κάμερα να γυρίσει, να μας δείξετε λίγο και να μας περιγράφεις εσύ. Λοιπόν, ξεκίνησε το 1928 και εγκαινιάστηκε επίσημα και λειτουργεί από το 1930. Βεβαίως είναι περιττό να πούμε ότι ο Ελληνικός Ναυτικός Όμιλος έχει γράψει ιστορία στην κοπηλασία. Εμείς σήμερα το κάναμε και λίγο και πιο μοντέρνο. Πέραν της κοπηλασίας έχουμε και SUP, stand-up paddle, έχουμε windsurf, έχουμε καϊάκ και κανόι. Και εντάξει, κάποτε ήταν μόνο Έλληνες οι αθλητές, τώρα βεβαίως είναι και Αιγύπτιοι αθλητές οι οποίοι έρχονται και αθλούνται. Και έχετε λίγο μίχλη πάνω από τον Ήλο, από ό,τι βλέπω στο βάθος στα πλάνα. Έχουμε πάρα πολύ ομίχλη αυτή τη στιγμή, έχει 12 βαθμούς. Έχει και αρκετή υγρασία. Με το που θα βγει ο ήλιος για καλά θα εξαφανιστεί αυτό το πράγμα. Υπέροχες εικόνες, με ταξίδι σε περιοχές που δεν έχουμε κάνει και που κάποια στιγμή ελπίζω να τα καταφέρουμε. Καλημέρα σε όλο τον ελληνισμό. Καλημέρα στο Κάιρο, καλημέρα στην Αίγυπτο. Καλή χρονιά, εύχομαι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα στην Ελλάδα και σε όλους τους Έλληνες παγκοσμίως. Πολύ καλημέρα σας. Ευχαριστούμε, καλημέρα. Να είστε καλά. Έχει γεννηθεί στην Αίγυπτο ο πατέρας του ο ίδιος και μιλούσε τα ελληνικά καλύτερα από το να ζούσε ακόμη και εδώ. Μπράβο. Εξαιρετικός. Εξαιρετικός. Βεβαίως εσύ είχες πολύ περισσότερες πληροφορίες. Η αλήθεια είναι ότι και ο δικός μου πατέρας εκεί γεννήθηκε στο Κάιρο. Αν σκεφτείς ότι και οι δύο πήγαμε φιλόλογοι, μάλλον κάτι είχε να κάνει με την αγάπη για τη γλώσσα. Έτσι. Και νομίζω ότι οι περισσότεροι Αιγυπτιώτες και στην Αλεξάνδρεια και στο Κάιρο και παντού είναι πολύ βαθιά καταρτισμένοι οι άνθρωποι και με πολύ μεγάλη αγάπη και προσφορά και για την πατρίδα. Κυρίως για την αγάπη για την πατρίδα είναι αδιαφεσβήτητη.